Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαστε στο Minecraft, το Tutorial World. Έχουμε ταξιδέψει πολλές version πίσω. Να φανταστείτε το πρώτο, στο Xbox. Λοιπόν, sorry αν ακούγεται λίγο σπαστικός ο ήχος, κου. Αλλά δεν μπορώ να το αλλάξω. Μισό, τώρα ναι. Γεια. Καλά. Εδώ είναι νερό. Και τι άλλο θα ήταν. Και παιδιά, να ξέρω ότι είναι η πρώτη φορά που το βλέπω τόσο παλιό Minecraft. Δεν ξέρω πώς βρήκα τόσο παλιό Minecraft. Δεν το μέσα τίποτα έτσι. Τι είναι αυτό ρε. Update. Πολύ μεγάλο update ρε. Μισό. Δεν είδαμε τι έχει εδώ πέρα. Εδώ μέσα... Minecraft. Έτσι ωραίο να το βλέπω. Δεν έχουμε δει εκείνο εδώ. Πάμε να δούμε. Και τι είναι εδώ πέρα. Σαν να βλέπετε κάτι μπλε στην δεξιά γωνία. Μισό, πώς φεύγουμε. Όνα σου, τι γίνεται. Σκάσε. Τι. Κάτσε, είναι ακόμα εκεί που κάνει το ου. Θα κάνω κάτι πολύ βάρβαρο. Για κάποιους. Θα αναβώ από εδώ. Λοιπόν, κλείνω να το σπάσω. Και τώρα που το σπάσα, τίποτα. Σκάσε. Ωραία μαλακισμένο γου. Καλά δαιμονίστηκε. Πάμε από εδώ έτσι. Γιουβέτσι. Στραγαμπίπος. Τσοκολόκος. Από εδώ μέσα τι είναι ρε. Πάμε. Μισό να το σπάσω. Το σπάσα, ναι. Και τώρα τι. Κάτσε, τι! Πόσο ωραίο ήταν ρε. Δεν μπορώ να το πιστέψω παιδιά.
Είναι πολύ ωραίο. Κατεβάστε το κι εσείς. Έσπασε και ένα τόρτς. Αυτό το update πολύ μου τους πάει. Για να δω τι θα γίνει αν κάνω αυτό. Πάω να πεθάνω, αυτό θα γίνει. Έτσι δεν είναι. Είναι καλό ψήφο να έχεις. Λοιπόν, πεινάω κιόλας. Δεν έκανε καν ήχο. Ρευόταν μόνο. Ναι, ζωή. Καλό ψήφο να έχεις. Ωραίο. Αλλά πολύ βαρετό αυτό το καστρό, ρε παιδιά. Πάμε εκεί. Πώς κολυμπάνε έτσι, σαν παλιά τα χρόνια. Liberty City, καλά τη λέω, GTA. I'm clean, legit. Θυμάσαι στο προηγούμενο βίντεο τι είχε γίνει? Όσο πάσω εδώ το τζάμι να μπουν κλαφτές. Και σένα θα σου πάρω. Κάω. Κοίτα έχει θα. Από πού? Κάτι μου κάψε. Ωραία μαλάκα, η λάβα είναι. Πάμε να κάνουμε survival. Πάμε. Θα κάνουμε ένα μικρό survival. Ώσπου να σπάσω αυτό το δέντρο. Οκ. Παρατήρησα ότι φαγητό και κρεβάτι δεν θα χρειαστώ. Ναι. Μην κοιτάτε το σκύλο μου. Οπότε εδώ πάω. Κλάου. Σνιγάου, μπάου, κράου, τσαγαλάου, κάου, μλάου, νάου. Τι skin είχαν τότε, ρε. Skin texture pack. Λοιπόν, αρκετά εξερευνήσαμε για σήμερα αυτόν τον κόσμο. Μισό να πάρω και λίγο πέτρα. Καλά, σιγά με το κλειστό το βίντεο που ανάβει το κέφι. Ούνα σου. 14 πέτρες είπαμε, έτσι. 14 πέτρες παίρνω σε κάθε survival. Θα δείτε γιατί. Λοιπόν, γιατί δεν κάνω αυτό και για να κάνω επίσης αυτό και αυτό. Καλά, έτσι δεν είναι το μυαλό μου, βλαμμένος είμαι. Χρειάζομαι και σπαθί, αλλά με το τσεκούρι είναι πολύ πιο ωραίο. Και γαμάτο. Λοιπόν, εάν θέλετε... Μισό. Λοιπόν, και αν θέλετε κι άλλα βίντεο σαν
αυτές τις τρολιές που κάνω εγώ. Πατήστε like και subscribe για ό,τι άλλο θέλετε. Και η ώρα που περιμένω. Και ciao.